Τώρα πρέπει να τρίχεις χιλιά μαλάκα. Μάξ! Ιορδάνη, όταν μπεις μέσα πώς θα παίξεις, καλά ή κακά? Τι θα κάνεις? Θα βάλω γκολ. Ας γυρίσουμε λίγο και στο μάτς. Παράμιλες, δεν ξέρω να το σταματώ. Ιορδάνη! Τράβα. Πολύ γλυκό. Προχώρα πες δεσάρα. Δεσμεύουμε 4 μήχρονο. Θα προσπαθήσω εκεί μετά άλλο. Στα αρχίδια τίποτα. Αλλαγή. Όπα. Τι έπαθες ρε? Πώς χτύπησες? Δεσμεύουμε 4 μήχρονο. Θα προσπαθήσω εκεί μετά άλλο.
Έλα στο κοινό σου. Έλα, Κώστα, σοβαρέψου, Κώστα. Αριστερά. 3 με 2 είστε. Άμα δεις σουτ κάνε. Μπράβο. Και μπαίνει το κοινό μέσα. Πάμε κατευθείαν στους πρωταγωνιστές. Τι έχουμε να πείτε για τη μεγάλη αυτή. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Και πάμε κατευθείαν στους πρωταγωνιστές. Για πείτε μου, τι έχετε να πείτε για αυτή τη μεγάλη εμφάνιση. Είδαμε κάτι κέρδιες επεμβάσεις από εσάς. Φέρει μεταφραστή θέλω, δε. Κοιτάξτε. Buenos Aires. Μεγάλη μου χαρά που επιστρέφω με νίκη. Δύο φορές έχω έρθει στον πάγκο, δύο φορές έχουμε Στα κερδίσει. ελληνικά πρέπει να τα φτάσει. Όχι, παίρνουμε και για το γαλλικό δίκτυο. Πάλι τους πρωταγωνιστές. Λοιπόν, εδώ είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής του δεύτερου ημιχρόνου. Α, εντάξει, το δέχομαι αυτό. Και του πρώτου μετά το μοντάζ. Θα κάνουμε κάποια δήλωση. Έκανα χαφέ με την κάμερα. Εδώ. Πώς κλείνει η μαλακία, ξέρει κανείς. Τζόρνταν, κλείστο λίγο να κάνουμε και κανένα τσιγάρο. Μαλακίες είπαμε να μπεις μέσα και για τις 15 λεπτά να πούμε. Δεν είχα μαλακία.